για τον συνταξιούχο του ΟΓΑ, για όλους τους κοινωνικά αδύναμους, είναι η ζωή τους. Είναι το Α και το Ω. Δεν πρέπει να τα πειράξει κανένας. Σήμερα ήρθαμε όλοι εδώ, μαζευτήκαμε για να εκφράσουμε την ανησυχία μας και την απόγνωσή μας. Είμαστε σε απόγνωση. Εάν φύγουν τα αγροτικά ιατρεία και τα κέντρα υγείας, θα πεθαίνουν άνθρωποι. Αβοήθητοι. Δεν είναι δυνατόν κάποιος γέροντας από οποιοδήποτε χωριό να πρέπει για να πάει να συνταγογραφήσει να βρεθεί στη Λαμία. Αυτά είναι απίστευτα πράγματα και δεν μπορούν να συμβούν. Θέλω να σας πω ότι ο αγώνας μας για να προφυλάξουμε την πρωτοβάθμια περίθαλψη θα είναι συνεχής και θα φτάσει μέχρι τέλους. Σας ευχαριστώ που είσαστε σήμερα εδώ. Να είστε όλοι καλά. Ο αγώνας θα συνεχιστεί.